Ναι, βάλατε. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Ακούγοντας τον αξιότιμο κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο, τον ΑΝΕΛ, για μια ακόμη φορά πάρα πολλοί σε αυτή την αίθουσα αναρωτήθηκαν. Ούτε τώρα δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε, ούτε στα θέματα της διακοπής της χρηματοδότησης σε ένα κόμμα που χαρακτηρίζεται εγκληματική οργάνωση. Και βρίσκουμε πολλούς αστερίσκους, πολλά ναι μεν αλλά. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τελικά αποδεικνύεται για μια ακόμη φορά ότι το κομματικό συμφέρον είναι πάνω από το συμφέρον του τόπου. Η γενναιότητα να πούμε ένα ναι σε κάποια πράγματα λείπει δυστυχώς. Και προσπαθούμε με φύλλα σικής να την ωρεοποιήσουμε για να την παρουσιάσουμε ως ένδειξη αγωνίας για το δημοκρατικό πολίτευμα, ως ένδειξη αγωνίας μήπως οι κοινωνικοί αγώνες ποινικοποιηθούν και μέσω αυτού του νόμου, ο οποίος αφορά κρατική χρηματοδότηση. Πώς μπορεί να συνδεθεί μια χρηματοδότηση σε ένα κόμμα με τους κοινωνικούς αγώνες? Αυτά εγώ πραγματικά δεν μπορώ να τα αντιληφθώ. Η ουσία είναι όμως μία, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Επιτέλους συμφωνήσαν τα περισσότερα κόμματα μέσα σε αυτή τη Βουλή σε κάποιους κανόνες που θα θωρακίσουν το δημοκρατικό μας πολίτευμα. Η δημοκρατία ανέχεται όλους, αλλά πρέπει να είναι το ίδιο ισχυρή να μπορεί να πολεμήσει τους εχθρούς της. Και μέσω αυτής της διάταξης αυτό κάνει σήμερα το Κοινοβούλιο. Και είναι πραγματικά πολύ σημαντικό ότι τα δύο τουλάχιστον μεγάλα κόμματα και τα άλλα που συμφωνούν με αυτή την τροπολογία μπορούμε επιτέλους να θέσουμε ένα ανάχωμα σε αυτούς που επιβολεύονται το δημοκρατικό πολίτευμα. Η δεύτερη παρατήρηση την οποία έχω να κάνω, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι για τα πανεπιστήμια. Πάλι ακούσαμε εδώ σε αυτή την αίθουσα ότι αντιδημοκρατικοί είμαστε όλοι εμείς που θέλουμε ανοιχτά πανεπιστήμια. Και δημοκράτες είναι αυτοί που κρατάνε με το έτσι θέλω κλειστά τα πανεπιστήμια. Έτσι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αντιλαμβάνεστε τη δημοκρατία? Οι 20.000 φοιτητές που λένε ανοιχτά πανεπιστήμια είναι αμεληταία ποσότητα? Είναι περισσότεροι από 20.000 αυτοί που θέλουν κλειστά πανεπιστήμια? Ποιον προστατεύετε με το κλειστό πανεπιστήμιο? Ποιον υπηρετείτε? Το παιδί του φτωχού, του αγρότη, ή τα συμφέροντα των πανεπιστημιακών? Δεν τα λέτε, δεν τα ομολογείτε. Τα υπηρετείτε όμως με τις τάσεις σας. Και πρέπει κάποια στιγμή να λέμε όλες τις αλήθειες σε αυτή την αίθουσα. Το πανεπιστήμιο πρέπει να είναι ανοιχτό. Αν πρέπει να μπουν ή όχι σε διαθεσιμότητα ή κινητικότητα κάποιοι υπάλληλοι, επιτέλους το Κοινοβούλιο και η κυβέρνηση γι' αυτό έχουν ψηφιστεί. Δεν ψηφίστηκαν να υπακούν στην κάθε συντεχνία. Έλεος πια. Αυτός ο τόπος έχει τεράστια προβλήματα. Ας ξεπεράσουμε τις συντεχνίες. Να δούμε το αύριο που δεν μας περιμένει. Άκουσα να μιλάει η αξιωματική αντιπολίτευση ότι περίπου αυτή η κυβέρνηση υπηρετεί την ανομία. Ότι όλοι εμείς είμαστε περίπου παράνομοι ή μη παράνομοι και θα έρθουν να αποκαταστήσουν την νομιμότητα. Μα σοβαρολογούμε σε αυτή την αίθουσα? Εμείς υπηρετούμε την ανομία? Το καθεστώς σήμερα της ΕΡΤ, που είναι κατηλημμένο το κτίριο της Αγίας Παρασκευής, υπερασπίζεστε τη δημοκρατία με το να λέτε ναι σε όλα στους συνδικαλιστές? Η περίπτωση της ΕΡΤ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχει κριθεί ή θα κριθεί από το λαό. Αλλά τώρα έχει δημιουργηθεί ένα καινούργιο καθεστώς. Πήγαμε στην επόμενη μέρα. Συνεργαστείτε έστω και τώρα. Εμείς θα αναλάβουμε το δικό μας κόστος για τη διακοπή λειτουργίας της ΕΡΤ. Δεν πρέπει όμως τώρα να πάμε στην επόμενη μέρα? Δεν πρέπει να συμβάλλετε, να πείτε κι εσείς ένα λόγο σε αυτούς που μπορείτε να επηρεάσετε καλοπροαίρετα, λέω, όχι με άλλη έννοια, να πείτε επιτέλους θα πρέπει να αποδώσουν το κτίριο στον ελληνικό λαό που ανήκει. Δεν ανήκει σε καμία συντεχνία. Πρέπει να λειτουργήσει η δημόσια τηλεόραση και να δούμε αν λειτουργεί σωστά, να το κρίνουμε
όλοι συμφωνούμε ότι το εχθρός του καλού είναι το καλύτερο, αλλά έστω και τώρα συμβάλλετε να έχουμε μια δημόσια τηλεόραση αντάξια του λαού μας. Και σταματήστε αυτό το εμπάρκο ότι δεν πάμε στις εκπομπές της δημόσιας τηλεόρασης. Τι θα πει δεν πάμε? Θα πρέπει να υπερασπίσετε τις θέσεις σας στο βήμα το ελεύθερο του ελληνικού λαού. Γιατί δεν πάτε? Τι φοβάστε? Θα νομοποιήσετε την ΕΡΤ? Την έχει νομοποιήσει η Βουλή και την νομοποιεί κάθε μέρα. Να προχωρήσω, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σε ένα τελευταίο για το νομοσχέδιο. Κύριε Υπουργέ, το νομοσχέδιο κινείται σε θετική κατεύθυνση. Πρέπει όλοι να συμφωνήσουμε όμως σε αυτή την αίθουσα ότι για να έρθουν επενδυτές, να γίνουν επενδύσεις, πρέπει να υπάρχει μια συνέχεια και στις κυβερνήσεις και στα κόμματα και στο κράτος. Έχει συνέχεια. Το δεν αναγνωρίζω ότι έκανε ο προηγούμενος, πουθενά στο διεθνές δίκαιο δεν συμβαίνει. Με αυτή την έννοια, το να έρχεται κάθε φορά ένας υπουργός και να αλλάζει ό,τι συμφώνησε ο προηγούμενος, δεν νομίζω προσφέρουμε την καλύτερη υπηρεσία στους επενδυτές. Το σταθερό επενδυτικό περιβάλλον σημαίνει σταθερούς κανόνες, τους οποίους πρέπει όλοι να τους υπηρετούμε. Εγώ διαφωνώ να εξοδοτήσει η Βουλή τον Υπουργό με δική του απόφαση να αλλάζει τις τιμές μελλοντικά για τους μελλοντικούς επενδυτές. Δεν είναι πολύ δημοκρατικό αυτό, δεν μου ακούγεται πολύ δημοκρατικό. Η Βουλή πρέπει να είναι πάντα παρούσα. Με αυτή την έννοια και η ρύθμιση για τα λατομεία κινείται σε σωστή κατεύθυνση, κύριε Υπουργέ, γιατί τα αδρανή υλικά ελείπουν στην ελληνική περιφέρεια και η υπερευαισθησία κάποιων περί το περιβάλλον μάλλον ναρκοθετούν την όποια προσπάθεια εξέβρεσης αδρανών υλικών και ανεβάζουν το κόστος των δημοσίων έργων. Γι' αυτό υπερψηφίζουμε το νομοσχέδιο και καλούμε και όλους τους συναδέλφους να το υπερψηφίσουν. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε συνάδελφε. Ο κύριος Σαϊδώνης είναι εδώ.